Σωτήρη, τρέχα. Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο ποδόσφαιρο. Συγγνώμη που δεν κάνω τόσες μέρες βίντεο, αλλά σήμερα αύριο θα κάνω Λαμία Ελλάδα. Λαμία Τρίκαλα. Έχουμε πάρει την Ελλάδα τώρα. Αν είναι μικρό το βίντεο, 10 λεπτά. Αύριο όμως αν είναι μεγάλο θα τραβήξω μέχρι το 90. Θα πάρω καινούριες μπαταρίες, γι' αυτό δεν κάνω βίντεο τόσες μέρες. Να ξέρετε γι' αυτό. Έλα μωρέ, πες! Κολόμπαλα του και... Αμήν! Άιντε μωρή. Τι κάνεις? Άντε μωρή. Δεν με τι κάνεις. Πήγε. Κλείσε η πόρτα. Ο αδελφός μου είναι αυτός, αν λέω να κλείσει η πόρτα και να μην ακούγεται. Έλα μωρή πουτάνα. Συγγνώμη. Έλα. Όχι ρε πεις τα γυάλα από εδώ. Να ξέρετε είμαι πολύ καλός. Τόσο γάμο, τι τρέλα μου γάμο. Γι' αυτό θα σας το γράψω και κάτω στα σχόλια που θα κάνω βίντεο αύριο. Συγγνώμη, ζητάω και πάλι που δεν έκανα τόσες μέρες βίντεο. Συγγνώμη. Να δούμε τώρα. Θα μπει καλά ένα γκολάκι. Διάλο από εδώ ρε. Μπες μου ρε, μπες. Γιατί. Μπήκε. Ναι. Παιδιά το έβαλα. Το έβαλα, είμαι Θεός. Είμαι Θεός. Τώρα μπερδεύομαι ποιοι είναι οι δικοί μου. Έλα. Βάλτε μου ρε βλάκα, βάλτε και να τρελαθώ. Βάλτε κύριε, βάλτε εκεί να με τρελάνεις. Βάλτε εκεί να με τρελάνεις. Να θυμίσουμε που η Ελλάδα μας γκολ παίζει με το Βέλγιο. Γι' αυτό να το δείτε όλοι. Είναι ντέρμπι. Το έχει Κοσμοτέ, συγγνώμη, και στο Sky. Γι' αυτό πήρα την Ελλάδα τώρα. Του βοηθήσουμε για να νικήσουμε. 25 Μαρτίου παίζουμε, 10 παρατέταρτο. Μακάρι να νικήσουμε. Βάλτε μωρέ πουτά. Ναι. Να βλέπετε και Take It Serious κιόλας και τον αδελφό μου, το Game of the City. Έκανε και βίντεο πριν λίγο, γιατί ήταν άρρωστος και έκανε βίντεο, είχε πυρετό και έκανε βίντεο. Γι' αυτό σας λέω να βλέπετε. Αλλά γιατί δεν μπαίνει? Κάνω ένα τέτοιο. Πες μου ρε. Τι κάνω εκεί τώρα? Δόξα πατρί. Εδώ. Να εντάξει νίξω. Πολύ. Παίζουμε την Ολλανδία. Περάσαμε. Όχι ρε φίλε. Γαμώτο. Έλα μωρέ. Πέρασε. Γέλα γαμώτη. Τα γαμώ. Συγγνώμη. Μου ξεφεύγουν κάτι βρυσιές. Γι' αυτό να είστε αύριο έτοιμοι. Θα κάνω ένα βιντεάκι για σας. Και παρακαλώ θέλω να μου κάνετε subscribe, μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like. Θα σας πω και στο τέλος.
Γιατί θέλω να με βοηθήσουν αυτά. Όχι ρε. Θέλω να με βοηθήσουν αυτά. Άλλο ένα. Σε παρακαλώ. Βάλτο. Όχι, έχασα, αποκλείστηκα, γαμώτη. Πάμε να παίξουμε ένα ακόμα. Παίξουμε έναν αγώνα. Μόνο έναν. Θα παίξουμε μόνο έναν αγώνα τώρα. Και μετά θα σας κλείσω. Γιατί 10 λεπτά θα είναι το βίντεο. Αλλά αύριο θα είναι μεγάλο. Το δείτε όλο, Να γράψετε και στα σχόλια τώρα ποιος λέτε θέλει και εσείς, τα Τρίκαλα ή η Λαμία. Για την Κυριακή πάλι θα κάνω βίντεο Τρίκαλα. Να μου γράψετε πόσο θα βγει. Πόσο λέτε. Εγώ λέω θα νικήσουν τα Τρίκαλα αύριο 2-0 και με τον Άρη 3-0. Γράψτε κι εσείς, θα νικήσουν τα Τρίκαλα εγώ λέω. Γράψτε όμως κι εσείς, θέλω να δω ότι θα γράψετε. Οκ, γράψτε τώρα. Να μου τα ξαναπήγατε να το δείτε το βίντεο. Άντε μία ώρα μαλά. Τι έπαθα και βρίζω ρε φίλε. Τι έπαθα. Έλα μωρέ πες γάμο. Πες. Μπήκε. Όχι. Πού ρε φίλε δεν μπαίνει. Έλα. Πες. Δεν μπαίνει. Μπήκε. Λέει. Πάρτι. Σόλο. Πάρουμε Μπαρτσελόνα εμείς. Όχι τέτοια ομάδα. Κάτσε. Μπέιλ. Μπαρτσελόνα θέλω. Λέστερ. Όπα τι έχει. Έχει. Κάτω έχει. Μπαρτσελόνα εγώ. Easy και computer play. Παίξουμε τη Juventus που θα παίξουν. Play. Δεν χάνω. Όχι ρε. Έλα. Όχι μάνα. Πια δεν θα του παίξω μόνο τον αγώνα. Μόνο το πρώτο ημίχρονο μάλλον. Έβαλα αυτό γκολ. Άρε Μέση. Βάλτο. Όχι κύριε. Έλα μωρέ. Όχι. Συγγνώμη. Όχι ρε φίλε. 2-0. Όσο προλάβουμε παιδιά. Γι' αυτό σας το λέω από τώρα για να απολαύσετε το παιχνίδι. Κάντε με ένα like και ένα subscribe και μια εγγραφή στο κανάλι. Σας το λέω από τώρα για να κλείσει μόνος του, εντάξει. Απολαύστε τώρα όσο μπορείτε. 2-1. Το έβαλα. Όχι. Έτσι, μπράβο. Έλα. Απολαύστε το τώρα γιατί μάλλον είναι τελευταίες φάσεις. Έλα μωρέ. Τι απαφά. Έλα ρε 4. Έλα χάνω. Καταγράφω. Βάλε ένα για τις τιμής ρε φίλε. Άντε. 4-2. Παιδιά δεν έχει ενδιαφέρον τώρα. 5-2. Τι κάνεις μωρέ μαλάκα. 6-2 και τελειώνει και το βίντεο. Λοιπόν, και τι κλείνουμε. Ένα like, ένα subscribe και μια εγγραφή στο κανάλι. Και τέλος πρώτη χρόνο. Γεια σας.